Το μόνο που έχω στο μυαλό μου είναι η κομπίνα. Να κλέβω χρήμα, να γεμίζω το πορτοφόλι. Η πόλη μου ανήκει, γι' αυτό κάντε πίσω όλοι. Τραβάμε μισόλοι στα μούτρα κάθε καριόλι. Βομβιστικές επιθέσεις, έχω καλές προθέσεις. Μηδένεις τις καλό σου, κλέβω όλες τις θέσεις. Και άμα κάνεις τη στραβή και πας να μου την παίξεις, τότε φίλε μου να ξέρεις σίγουρα πως έχεις μπλέξει. Από τους νούμερο 1 στη σκηνή και στη φέρμα. Στο ψέμα, τρέφομαι με αίμα. Καλύτερα να μην το κάνω θέμα. Χωρίς φόβο και με πάθος, ποτέ δεν μπαίνω λάθος. Πιο γρήγορος για τη σκιά μου, γι' αυτό μείνε μακριά μου και ξεκόλλα από το flash. Δεν έχεις την καρδιά να τα βάλεις με εμάς. Δεν μπορείς, πιο σωματικά αδυναμείς. Μόλις παραπείς, δεν ξέρεις να φερθείς. Κοίτα θα γευτείς, καλό μαγειρεμένη. Κάπου στην πόλη ο τυμπορύχος περιμένει. Με τον τάφο σου ανοιχτό, σε ένα τόπο χλωερό. Να τελειώσει το σκοπό που πρότεσα εγώ. Δολοπλοκό και καταστρέφω. Εμείς παραμονεύω, την ψυχή σας κλέβω. Με μια ματιά και μόνο μετά αρχίζω να σταγώνω. Σαν το θύμα οι μαχαιριές και το δολοφόνο κατά τροπώνω. Και όπιστο χωρίς κυριάρχης ο Χαρμάνης που την επίρρεια του χασί. Συνεχίζω και πίνω πιο πολύ για να γίνω. Δεκάρα δεν δίνω, πληρώνουνε οι άλλοι. Τους πάω το κεφάλι, έτσι είναι γιατί έτσι πάει. Η παράδοση κρατάει όσο κι αν πονάει. Ο Χαρμάνης ξαναχτυπάει, κοίτα το θύμα του φοράει. Χρυσά πικρά και μαύρο φλάι. Πρέπει να του την πω, να του πάρω το χρυσό. Μόλις πηγαίνω αρχίζω να του την παίρνω. Φίλε δώσε μου ψηλά γιατί δεν βγαίνω. Θα βράει να προχωράει, τον έβλεπω να κολλάει. Του την παίρνω για το fly. Αφαιρώ και το χρυσό που ήθελα να πάρω. Ρε φέρτε μου το γάρο να συνεχίσω να ραπάρω. Με γρήγορο πιστόλι, του πήρε και το πορτοφόλι. Στη φυγή μου απάνω, απέφυγα και ένα κόλλι. Κατευθύνομαι στην πόλη, στο γνωστό το παρκάκι. Για ένα ταλιράκι που θα πιω το βραδάκι. Και θα πίνω και ποτέ δεν θα το δίνω. Τσιβάνιασε όμως και τελικά το σβήνω. Τυμπορύχος άσχημος με άσχημες διαθέσεις. Με θεωρείς τρελό, το ξέρω θέλεις να με δέσεις. Έχω πολλά μες στο μυαλό μου, τον εαυτό μου. Έχω κάψει κύτταρα πολλά απ' τον εγκέφαλό μου. Όταν σκάβω, ξεθάβω, χρυσώ από τον τάφο. Με μανία, ανεργία προκαλώ. Τούτη τη δεκαετία στη τυμπορυχία το στυλ μου σε